Γεια σας παιδιά, και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Game of Free. Με τη λέξη free βέβαια. Και πάμε στο βίντεο. Αυτοί που θα συμμετέχουν θα είναι ο Ιακίμ, ο Κάκουλ και εγώ. Και πάμε στο βίντεο. Τώρα θα βγάλουμε νουμεράκια να δούμε ποιος θα φινάρει. Ποιος θα βάλει πρώτος. Ωραία. Είσαι το 1, σε το 2, σε το 3. Πρώτος είναι το 2. Το 2 είναι εγώ. Ο Ανδρέας. Μετά θα είναι το 3. Εγώ. Και τότε το 1. Άρα πρώτος, δεύτερος. Πρώτος εγώ. Δεύτερος, τρίτος. Και θα βάλω, θα πηδήξω, θα κάνουμε ένα λέιζι από εδώ. Ένα λέιζι. Με ένα. Πάμε. Εσύ. Μπράβο. Τώρα βάζεις εσύ. Εκεί βάζεις τώρα. Ωραία. Με 2. Λέιζι. Ναι, με 2. Μπράβο. Μπράβο. Έλα, να κάνω κι εγώ. Λίγο πιο τεντωμένο το πόδι σου. Ωραία, δεύτερη ευκαιρία. Τώρα, ναι. Ωραία, το έκανε. Τώρα βάζεις εσύ. Ωραία. Βάζω. Θα βάλω από το πάνω. Τι θα βάλεις? Ένα λεσμένα στικ. Άρα. Κάνει. Και τώρα κάνω κι εγώ. Ωραία, φέρε. Ένα λεπτό να δω για δοκιμία. Αν μπορώ. Εντάξει. Ναι. Δοκιμία, δεν γίνεται. Γράμμα. Λοιπόν, γράμμα Ανδρέας. Έλα, βάζω εγώ. Τώρα θα βάλω να πηδήξουμε από εδώ 2 γραμμές και να σκάσεις το τυχάκι. Έτσι. Εντάξει, το κάνω. Όχι, τι δεν με νοιάζει, πώς θέλεις. Μπράβο. Τώρα βάζεις εσύ, Άκη. Ωραία, θα βάλω 1, 2, 3, 4 γραμμές. Στικ, ωραία. Θα κάνω, εντάξει. Δεν το έκανες. Το έκανε. Α, το έκανε. Είσαι γεννάρης που είναι πιο κάτω. Κάνε. Ωραία, κάνω. Το έκανε. Τώρα εγώ. Άλλη μια έχω. Εμένα με βοηθάει η Σαγιανάρης γιατί με κρατάνε να μην φύγω μπροστά μου. Κάνω. Έλα ρε για λίγο. Τώρα βάζεις εσύ. Ναι. Λοιπόν, θα βάλω. Παιδιά, κάντε like και subscribe αν θέλετε να βγάλουμε και part 2. Εδώ πέρα ένα λέιζι με 2. Γράμμα. Φρέ. Δεν έκανα από εκεί και θα κάνω από εδώ. Δεν μπορώ. Φρέ εγώ. Φρέ, τίποτα. Τίποτα. Ωραία. Μόνο εγώ έχω γράμμα. Τώρα θα βάλω από εδώ ένα 360. Ναι. Ένα 360. Ο Ιακίμ τώρα. Ιακίμ. Μπράβο.
Έτσι. Μπράβο. Τώρα βάζω Ιακίμ. Εγώ να ξέρετε είμαι ένα γράμμα και έφυγα. Και θα παίξετε δυο σας. Ρε, θα βάλω απλό ένα σκικ. Από εδώ πάνω. Εδώ πάνω. Σε αυτή τη γραμμή εκεί. Εκεί που. Αυτή. Εδώ. Στην κόκκινη εδώ. Μη στην κόκκινη, αυτή που είναι εκεί. Όχι. Αν δεν το κάνεις δεν παίρνεις γράμμα, απλά δεν κάνεις τίποτα. Ναι, και βάζω. Όχι. Κάκουλ βάζεις. Ένα σειρά. Λοιπόν, Βάζεις για να δούμε τι θα βάλει. θα βάλω ένα monkey. Παιδιά, έχασα. Φρύ, έχασα. Τίποτα και τίποτα. Αν δεν το κάνεις θα πάει. Α, το έκανε. Το έκανε. Παιδιά, εγώ έχασα, παίζετε εσείς δυο σας, μόνοι σας. Λοιπόν, βάζει ο Ιακίμ. Έλα. Από εκεί πάνω θα βάλω. Λοιπόν, Ναι. Για να δούμε. Πάμε! Παιδιά, τώρα εγώ θα γίνω κάμεραμάν, θα τραβάω. Εδώ πάνω. Λέει, δεν θα βάλεις κάτι εδώ. Από το μεγάλο τοίχο θα βάλεις κάτι εδώ. Να ανεβώ πάνω ή όχι. Έλα. Τι θα βάλεις. Ένα μόνο και θα βάλω. Οκ. Να ξέρετε ότι αυτό είναι δύσκολο. Να κοιτάξτε στο ύψος μου. Μου φτάνει εδώ. Είναι πολύ ψηλό. Και να φανταστείτε ένα 50. Λοιπόν, παιδιά, βάζω. Πάμε εδώ. Από εκεί θα βάλεις. Θα βάλω ένα κόγκ από εδώ πέρα. Ένα κόγκ από εδώ πέρα. Ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο. Το έκανε. Αν το κάνει δεν παίρνει γράμμα, αλλά αν το χάσει θα πάει F. Το έκανα. Λίγο πρέπει ακόμα να το δώσεις, θα το κάνεις. Όχι. Να δούμε την τελευταία του προσπάθεια. Το έκανε. Όχι. Γράψτε στα σχόλια αν εσείς νομίζετε ότι το έκανε. F, τίποτα. Βάζει ο Ιακίμ. Βάζεις. Θα βάλω. Τι. Α, από εκεί πέρα. Ναι, εκεί. Από εκεί πέρα. Τι θα βάλεις, έρχομαι από κάτω εγώ. Θα το... Αυτό έκανε. Το έκανε. Το έκανε. Τώρα βάζεις. Λοιπόν, θα βάλω
Ένα πάλσπιν. Πάλσπιν. Τι να κάνω. Ένα πάλσπιν. Από εδώ πέρα. Ναι. Θα το κάνεις? Ναι, θα το κάνω. Πάτανε. Αυτός είναι F, αυτός τίποτα. Βάζεις. Να βάλω. Θα ρίξουμε από εδώ πέρα. Να το έσκασε. Πάμε από εδώ πέρα, εντάξει. Θα ανεβείτε πάνω. Ή όχι? Λοιπόν, τώρα θα κάνω εδώ πέρα. Άρα κατεβούμε άρα. Τι θα βάλεις? Λοιπόν, θα βάλω το πρώτο clip του βίντεο. Το πρώτο τι? Flip. Εδώ πέρα είναι side clip. Περίμενε. Το έκανα. Παιδιά, γράμμα. Κάτσε. Περίμενε. Μα κάτσε, πώς γυρνάς. Side flip έβαλε. Ναι, βρε κάνεις κάπως έτσι, θα κουμπίσεις τα πόδια σου, ναι. Έτσι. Κάπως έτσι. Ναι. Ωραία. Φρρρρ. Τίποτα. Ωραία, θα βάλω. Θέλω να βάλω κομμάτια εκεί πέρα. Πάμε. Από εδώ. Εκεί, μέσα σου. Εδώ λέει. Πώς να πάει. Να εδώ. Κάνει μάντια από εδώ το τυχάκι. Στο μπροστά. Γιατί αν βάζεις το πίσω θα κουμπίσει. Έλα το πλώμα μου. Free running. Όχι. Έλα. Όχι ρε, τώρα το έκανα στο μπροστά. Να βάλω ωραία. Κατάλαβα. Να μην το κάνει. Τελευταία ευκαιρία, αν δεν το κάνει, έχασε τις προσπάθειές του. Το έκανα. Το έκανε. Κάνεις. Ρε. Μπράβο. Τώρα βάζεις. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα βάλω. Τι τα βάλεις? Από εδώ. Τι βάζεις? Λοιπόν, θα βάλω ένα από εδώ πέρα. Ένα από εδώ πέρα. Να κάνεις ένα front flip. Λοιπόν, πάμε. Με φορά ή χωρίς ό,τι θέλει, δεν με νοιάζει. Τίποτα? Είσαι Να φρ. δούμε. Θα πας φρέι ή όχι? Τι να κάνω με τις γενάρες, ρε φίλε. Δεν θα πας. Δεν είχα σε γενάρες, αλλά προσπαθούσα. Θες να το κάνεις ή όχι? Ή έλα στο γράμμα. Αερογράμμα. Ναι, γράμμα. Φρέ. Άμα δεν είχε το δέντρο, θα ήταν πολύ πιο εύκολο.
Τίποτα. Και τώρα πρέπει να πάει φρέ. Δεν το κάνει. Ναι, φρέ. Ωραία. Πάμε, βάζεις. Βάζει Βάζει εκεί. ο Ακίμ. Α, Ωραία. και θα βάλεις. Εδώ πέρα ένα μόντι από κάτω. Πόσο μακριά πάω. Α. Οπ, έφτασαν εδώ οι μύτες. Εδώ, εκεί. Δεύτερη ευκαιρία να μας πάει πιο μακριά. Πολύ δυνατό. Εδώ, από εκεί κάτω. Εδώ έφτασαν οι μύτες. Πάει πόδι. Έλα, και κάνε. Εδώ πες. Λοιπόν, θα κάνω πόδια. Το έκανε. Τώρα βάζεις εσύ. Λοιπόν, βάζω. Πάμε. Πάμε. Πού Πάμε κάτω. κάτω. Πάμε να δούμε τι θα βάλει. Έλα. Λοιπόν, Τι βάζεις? για τελευταίο πράγμα. Θα βάλω. Ένα γόλφι εδώ πέρα. Ρόλσιν, γέλα. Κάνε. Μπράβο. Το κάνεις ή όχι? Α, free, τίποτα. Και τώρα φίλος μου, ναι, και αυτό ήταν το βίντεο. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Bye bye.